σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ανταπόκρισή σας στο κάλεσμα αυτό της συνύπαρξης, σε μια ξεχωριστή έκθεση, σε μια παρουσίαση των έργων των παιδιών μας. Των παιδιών που η πολιτεία έχει εμπιστευθεί όχι μόνο να τα φιλοξενούμε, αλλά να τα προετοιμάζουμε για την ένταξή τους στην ελληνική και όχι μόνο κοινωνία. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ηλίου Αχαρνών και Πετρουπόλεως, τον εκπρόσωπο του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κ. Ιερονύμου, αλλά και πρόεδρο της συνύπαρξης, την αρχή όλων όσων κάνουμε, να μας κάνει τον ενακτήριο χαιρετισμό. Σεβασμιότητα Γενναίας Ιωνίας, Άγια Θεσσαλιότητος, Άγια Αρχιγραμματέα, αξιότιμε κύριε Υπουργέ Μετανάστευσης και Ασύλου, εξοχότατοι κύριοι πρέσβεις και μέλη του Υπουργικού Σώματος, αξιότιμοι κύριοι Δήμαρχοι των Αθηναίων και οι λοιποί εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, αξιότιμοι κύριοι Γενικοί Γραμματείς, αξιότιμοι κύριοι Πρόεδρε του Ερυθρού Σταυρού. Πολλά. Ωραία. Αγαπητά μέλη λοιπόν και αθλητές της ΚΑΕΑΕΚ, ήρθατε προς τιμή του... Ποιοι είναι? Ήρθατε προς τιμή του Αγίου Νέας Ιωνίας. Έχουμε εμείς. Ή είναι του μπάσκετ που είναι του μπάσκετ, είναι δικά. Άρα σε μένα. Λοιπόν, και κυρίες και κύριοι, ο Πανασυλλογιότατος Γενικός Διευθυντής της Συνύπαρξης ήδη έκανε ένα ξεκίνημα καλωσορίσματος σε όλους σας και σας ευχαριστούμε όλα τα μέλη της Διοικούσας Επιτροπής της Συνύπαρξης για την παρουσία σας εδώ, που έρχεται να τονίσει και να υπογραμμίσει τη διάθεση και της ελληνικής κυβέρνησης αλλά και των τοπικών κοινωνιών του Λεκανοπεδίου για την βοήθεια την οποία δίνουμε στα παιδιά αυτά τα οποία διέσχισαν σε διάστημα κάποιου χρόνου που χάνεται μέσα στον χρόνο, διέσχισαν λοιπόν χώρες για να βρεθούν εδώ και να αγκαλιάσουν και να αγκαλιαστούν από την ελπίδα. Αυτά που κουβάλισαν και κουβαλούν μέσα τους και τα οποία ζουν και διαπραγματεύονται και μιλούν μέσα σε αυτές τις δομές, τις 5 δομές που έχει η Εκκλησία της Ελλάδος, 4 εδώ, 2 στο Δήμο Αθηναίων και 1 στη Θεσσαλονίκη. Αυτά που ζουν λοιπόν μέσα τους, θέλησαν κάποια στιγμή να τα αποτυπώσουν πάνω στο χαρτί. Και έτσι μετά από λίγο θα κάνουμε την περιήγηση σε αυτή την έκθεση την οποία ξεκίνησε από χθες, αλλά σήμερα είναι τα γενιά της. Θα δείτε με πόσο συμβολικό τρόπο αυτά τα παιδιά μιλούν και εκφράζουν και τον πόνο και την αγωνία τους, αλλά και την ελπίδα. Δεν θα ήθελα να μακρηγορήσω σε αυτόν τον χαιρετισμό, να σας ευχαριστήσω πάλι και να καλέσω τον Γενικό Αρχιεπισκοπό της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών να διαβάσει το μήνυμα του Αρχιεπισκόπου μας, ο οποίος για λόγους αντέρους της θερήσεώς του δεν είναι σήμερα ανάμεσά μας. Έχω την τιμή να διαβάσω τις ευχές του Μακαριωτάτου, διότι μέσα στις ευχές θέλει να συγχαίρει και τον Άγιο Πρόεδρο και όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και τον Άγιο Γενικό Διευθυντή. Με χαρά και ικανοποίηση χαιρετίζω και ευλογώ την έκθεση αυτή που δίνει την ευκαιρία να παρουσιαστούν τα έργα ζωγραφικής και φωτογραφίας των ασυνόδευτων προσφυγόπουλων που τα τελευταία χρόνια φιλοξενεί και φροντίζει η Εκκλησία της Ελλάδος δια της συνύπαρξης. Πρόεδρος της οποίας τη χάνει ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ηλίου Αχαρνών και Πετρουπόλεως κ. Αθηναγόρας. Για την Εκκλησία μας, η φροντίδα για τον αξιοπαθούντα αδελφό συνιστά το διάψευστο κριτήριο βάσει το οποίο θα κριθεί η αλήθεια και η γνησιότητα της χριστιανικής μας πίστης. Για τον λόγο αυτό, η Εκκλησία δεν έχει δικαίωμα να σιωπά για όσα ταλανίζουν τους ανθρώπους, αλλά οφείλει να δοξάζει τον Θεό, καθιστώντας φανερή την παρουσία και την αγάπη του σε κάθε περίπτωση, όπου ο πόνος και οι δοκιμασίες τραυματίζουν ή απειλούν να αφανίσουν την ελπίδα. Μέσα από τα έργα τα οποία θα έχουν την χαρά να θαυμάσουμε σε λίγο, τα παιδιά που αναγκάστηκαν να μεγαλώνουν βιαία, βιώνοντας τον πόλεμο, τον φόβο, τον θάνατο και τον ξεροζημό, στην οποία ευαίσθητη ηλικία τους μας παρουσιάζουν τη ζωή τους. Χρησιμοποιούν την τέχνη ως μέσο έκφρασης και θεραπείας. Χρησιμοποιούν τη δημιουργία για να επικοινωνήσουν ένα ευρύ φάσμα συναισθημάτων. Χαρά, λύπη, ελπίδα, θυμό, αγωνία, απώλεια. Μέσω των τεχνών αποτυπώνονται
το πώς βλέπουν τον κόσμο, προβάλλοντας ταυτόχρονα με τρόπο αθόρμητο και φυσικό τα βιώματα και τις εμπειρίες τους, τα οράματα και τις ελπίδες τους. Αναδεικνύουν με το πιο γνήσιο τρόπο τη μετάβασή τους από το σκοτάδι του χτες στο φως του σήμερα, όπως τα ίδια δηλώνουν. Άλλωστε, η Εκκλησία δεν ζητά τίποτα από τα παιδιά της. Αυτά παρά μόνο να επιτρέψουν να τα βοηθήσει σε αυτή τους τη μετάβαση. Και γι' αυτό τον λόγο συγχαίρουμε όλους όσοι κοπίασαν για την έκθεση αυτή, αλλά και το Γενικό Διευθυντή της Συνύπαρξης στο Πανοσολογείο του Αρχιμανδρίτη Πατέρα Παντελεήμωνα Παπαζηνεφάκη για τις άοκνες προσπάθειες του στη διακονία που το έχει αναθέσει η Εκκλησία μας. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον αξιότιμο κύριο Υπουργό Μετανάστευσης και Ασύλου να μας απευθύνει ένα χαιρετισμό. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι σήμερα εδώ κοντά σας για να συγχαρώ τη συνύπαρξη και την Εκκλησία της Ελλάδος και όλους τους συντελεστές αυτής της μεγάλης προσπάθειας για το έργο τους που κάνουν σε έναν πολύ κρίσιμο τομέα για μας στο Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου και συνολικά για την ελληνική κυβέρνηση και την ελληνική κοινωνία. Θα σας έλεγα, το ζήτημα της ευαλωτότητας είναι κάτι πολύ σοβαρό και δεν υπάρχει τίποτα πιο ευάλωτο από τα συνόδευτα ανήλικα. Ήταν ένα ζήτημα το οποίο μας είχε απασχολήσει πάρα πολύ στην πρώτη θητεία και καταφέραμε να οικοδομήσουμε ένα σύστημα αρρωγής, φροντίδας, προστασίας, εκπαίδευσης σε όλη την Ελλάδα, με πολλές δομές, στις οποίες πρωτοστατεί προφανώς και κατεξοχήν η Εκκλησία της Ελλάδος με τη συνύπαρξη, με την οποία έχουμε μια πολύ στενή συνεργασία εμείς στο Υπουργείο και έτσι θέλουμε να συνεχίσουμε. Διότι η Εκκλησία της Ελλάδος, τιμώντας την χριστιανική παράδοση κατεξοχήν, έχει έρθει αρρωγός στην προσπάθεια της πολιτείας που κάνουν συνολικά. Παραλάβαμε πριν από 2,5 μήνες μια ειδική γραμματεία, την οποία αναβαθμίσαμε σε Γενική Γραμματεία Ευάλωτων Πληθυσμών, προκειμένου να δώσουμε μεγαλύτερη έμφαση στα ζητήματα αυτά, όχι μόνο στα συνόδευτα ανήλικα, στις κακοποιημένες γυναίκες, σε μια σειρά από πληθυσμούς που έχουν ειδικά χαρακτηριστικά και που η πατρίδα μας ως ευρωπαϊκή δημοκρατική χώρα δικαίου οφείλει πάντοτε να είναι μπροστά και να πρωτοστατεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη συνεργασία. Εγώ έχω δώσει ήδη εντολή το λεύκομα με αυτές τις ζωγραφιές να το χρησιμοποιήσουμε σαν δώρο στις διάφορες επαφές που έχουμε με τους ξένους επισκέπτες που έρχονται και στο Υπουργείο, πρέσβεις, υπουργοί κτλ. Ώστε να διαδώσουμε το μήνυμα της συνύπαρξης, αλλά και το μήνυμα που κομίζουν αυτοί οι πίνακες, αυτές τις ζωγραφιές. Και πάλι συγχαρητήρια στον Πάτερ Παντελεήμωνα και βέβαια στο Σεβασμιότατο. Χαίρομαι ιδιαίτερα που είσαστε όλοι εδώ αξιότιμοι πρόσωποι της Εκκλησίας και βέβαια ένας εκ των δικών μας Μητροπολιτών στη Βόρεια Αθήνα, με τον οποίο επίσης έχουμε συνεργαστεί πάρα πολύ καλά, και στον Δήμαρχο να ευχηθώ τα καλύτερα για τον αγώνα που έρχεται. Να είστε καλά. Και εννοείται ότι η Εκκλησία πάντα θα βρίσκεται κοντά σε όποιον έχει ανάγκη, κύριε Υπουργέ, όπως ο Δήμος Αθηναίων βρίσκεται πάντα κοντά μας όταν εμείς το έχουμε ανάγκη. Και θέλω να ευχαριστήσω και δημόσια τον Δήμαρχο και να τον παρακαλέσω να έρθει να μας πει 2 λόγια. Σεβασμιότατοι Άγιοι Μητροπολίτες, κύριε Υπουργέ, dear ambassadors, κύριε Πρόεδρε του Ερυθρού Σταυρού, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είναι ιδιαίτερα συγκινητική για μας αυτή η μέρα και θα ήθελα, διερμηνεύοντας τα συστήματα όλων στο Δήμο Αθηναίων, είναι εδώ και η Πρόεδρος του Παντά, η Νίκη Αραβατζή, αλλά και η δεδομένη σύμβουλος για τους πρόσφυγες, η Μελίνα Ιδασκαλάκη και Πρόεδρος του ΚΙΑΔΑ, να εκφράσω τις ευχαριστίες μας. Να εκφράσω τις ευχαριστίες μας στον Πατέρα Παντελεήμωνα Παπαζηνεφάκη και την εξαιρετική συνεργασία που έχουμε αναπτύξει από την πρώτη μέρα. Η αλήθεια είναι ότι αποτελείται ένα παράδειγμα αλλά και ένα πρότυπο για το πώς ο λόγος της Εκκλησίας, ο κατεξοχήν πανανθρώπινος συμπεριληπτικός λόγος
της εξουσίας μετατρέπει την αγάπη σε πράξη. Σε πράξη για εκείνους που μας έχουν τη μεγαλύτερη ανάγκη. Και έτσι θα μου επιτρέψετε να προσθέσω ότι τραβάει και τα φώτα της δημοσιότητας όχι μόνο εντός συνόρων, αλλά και εκτός συνόρων. Ξεπερνώντας έτσι τις γραμμές, ξεπερνώντας τα όρια, αλλά κυρίως γκρεμίζοντας τα στερεότυπα και τις προκατάληψεις. Θα ήθελα κλείνοντας να σας διαβεβαιώσω, κύριε Πρόεδρε, σεβασμιότατη, Άγιε Πατέρα, πως ο Δήμος Αθηναίων θα συνεχίσει να είναι στο πλευρό σας με κάθε του μέσο, με όλες τις δυνατότητες που έχουμε στη διάθεσή μας. Να είστε καλά. Θα ήθελα τέλος να παρακαλέσω την κυρία Αραμπατζή, την πρόεδρο του ΟΠΑΝΔΑ, να μας πει δύο λόγους. Είναι ο χώρος που μας φιλοξενεί, νομίζω, τόσο όμορφος, οπότε δικαίως δύο λόγια από εσάς. Καλησπέρα και από μένα, Άγιοι Πατέρες, σεβασμιότατοι, πανωσιολογιότατοι, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ, σε έναν εμβληματικό χώρο του Δήμου Αθηναίων, του Πολιτιστικού Κέντρου Μελίνα, εδώ στο διπορικό της Παλαιάς Αθήνας, όπου και σημειολογικά, αν θέλετε, φιλοξενούμε σε αυτόν τον χώρο την πολύ ωραία έκθεση των παιδιών, των προσφυγόπουλων που θα ξαναγηθούμε αμέσως μετά. Οι Έλληνες, άλλωστε, ξέρουμε πολύ καλά τι σημαίνει προσφυγιά και γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι όλοι είμαστε ευαισθητοποιημένοι πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα. Πόσο μάλλον όταν πρόκειται για ανήλικα ασυνόδευτα παιδιά. Άλλωστε, είναι και γνωστός ο στίχος ενός τραγουδιού που λέει «Άμα προσέξεις το παιδί, υπάρχει πάντα ελπίδα». Εμείς, νομίζω ότι ο Δήμαρχος τα είπε όλα, άλλωστε εκείνος χαράσει και τη στρατηγική του Δήμου. Εμείς υλοποιούμε, είμαστε πάντα δίπλα σας. Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά στον ΟΠΑΝΔΑ, νομίζω ότι όλο αυτό το διάστημα είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία και εννοείται ότι και στο μέλλον θα είμαστε πάλι κοντά σας και είμαστε στη διάθεσή σας για οτιδήποτε χρειαστείτε. Να είστε πάντα καλά. Δεν θα ήταν υπερβολή για ακόμη μια φορά να υπογραμμίσουμε ότι το έργο της φιλοξενίας των ανήλικων ασυνόδευτων προσφυγόπουλων επιτελείται γιατί τόσο ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κ. Ιερώνυμος, όσο και η Εκκλησία της Ελλάδος ενέσκυψαν άμεσα και με πατρική φροντίδα πάνω στο δράμα χιλιάδων ανήλικων προσφυγόπουλων που ζούσαν ανέστη και με 1002 κινδύνους να ελοχεύουν. Και παρά τις τεράστιες δυσκολίες και έναντι όλων όσων μπορεί να πολέμησαν ή να στάθηκαν με επιφυλακτικότητα απέναντι σε αυτό το έργο, συνεχίζουμε μέχρι και σήμερα να προσφέρουμε σε αυτά τα παιδιά. Ένα έργο που μοναδικό του γνώμονα έχει το καλό των παιδιών και την ομαλή ένταξή του στην ελληνική αλλά και την ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Και αυτό όχι μόνο το εισπράττουν, αλλά και το αποτυπώνουν στις ζωγραφιές, αλλά και τις φωτογραφίες τους. Και τώρα ήρθε η στιγμή να θαυμάσουμε αυτό το έργο των παιδιών μας, που παρουσιάζουν το χθες και το σήμερα της ζωής τους. Μια ζωής που χάρη στην Εκκλησία της Ελλάδος φαντάζει πιο ασφαλής. Μια ζωής που το διαρκές ενδιαφέρον σας, κύριε Υπουργέ, κύριε Κερίδη, και όλων όσων εργάζονται μαζί σας, μπορεί να λειτουργήσει προσθετικά για την πατρίδα μας. Μια ζωής, κυρίως εδώ στην πρωτεύουσά μας, αγαπητέ μας κύριε Δήμαρχε, που τους προσφέρει δράσεις και ευκαιρίες για ένα καλύτερο μέλλον. Γι' αυτό το μέλλον που η συνύπαρξη υπό την Προεδρία και την καθοδήγηση του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Ηλίου κυρίου Αθηναγόρα, των υπολείπων Σεβασμιωτάτων μελών της Διοικούς Επιτροπής Νέας Ιωνίας και Θεσσαλιώτιδος, αλλά και των δεκάδων συνεργατών μας, γίνεται πράξη καθημερινά. Ας ταξιδέψουμε λοιπόν μαζί με τα παιδιά σήμερα, από τον ξερό τόπο, εκεί που ανθίζουν τα λουλούδια,
Εκεί που τη θέση των όπλων την παίρνει ο αθλητισμός. Εκεί όπου δεν υπάρχουν σαπιοκάραβα, αλλά βιβλία. Εκεί που για ακόμα μία φορά η γαλανόλευκη γίνεται σύμβολο ειρήνης, φωτός και ελπίδας. Καλό μας ταξίδι!